Λέγομαι, είμαι πρόεδρος της Ένωσης Γονέων. Ο κ. Στοπούλογλου έθεσε ένα από τα θέματα που αναφέρουμε εδώ στο έγγραφο που σας καταθέσαμε. Τώρα δεν ξέρω αν πρέπει να διαβάσω όλο το έγγραφο. Το σημαντικότερο, αν θέλετε να το αναγνώσετε εσείς, το σημαντικότερο, τα δύο πολύ σημαντικά θέματα εν ώψη της έναρξης της νέας σχολικής χρονιάς, κυρία Δήμαρχε, είναι το πρόβλημα της καταλληλότητας και το δεύτερο το πρόβλημα της φύλαξης. Υπάρχουν και τα βασικά προβλήματα, τα πάρα πολύ σημαντικά προβλήματα της έλλειψης χρηματοδότησης των σχολείων, των σχολικών επιτροπών που δεν έχουν χρήματα, τα σχολεία δεν έχουν χαρτί. Δεν θέλω να αναφέρω ούτε να κουράσω εσάς και τον κόσμο. Αλλά το θέμα της καταλληλότητας είναι μείζον. Έχουμε, από ό,τι είδαμε την απόφασή σας, 2 ώρα πια σε κάθε σχολείο, όταν με 4 ώρες σε σχολεία όπως το δεύτερο γυμνάσιο, είχαμε τα χαρτιά να κάνουν κάνες 2 μέτρων και στις τουαλέτες να επικρατεί. Δεν θέλω να εκφράσω το τι επικρατούσε. Πώς είναι δυνατόν να προφυλαχθεί η υγεία των παιδιών μας με 2 ώρες δουλειά από σχολείο σε σχολείο της ίδιας καθαρίστριας. Νομίζω ότι θα φτάσουμε σε σημεία, όπως λέμε και στο έγγραφο, να έχουμε πάλι επιδημίες, να έχουμε ασθένειες που είχαμε ξεχάσει ότι πήγαν στην Ελλάδα. Θα ήθελα μια απάντηση σε αυτό. Οι γονείς είναι, έχουν τρελαθεί, μας παίρνουν δεκάδες τηλέφωνο και μας λένε τι θα γίνει. Το δεύτερο, αν θέλετε. Να σας καθησυχάσω όσον αφορά την καθαριότητα. Πείτε μου. Όταν ξεκίνησε όλο αυτό το θέμα, ξέρετε πολύ καλά ότι εμείς κάναμε ένα έγγραφο προς το Υπουργείο Παιδείας της Ισοτελικών και προσπαθήσαμε σαν Δήμος, έστω τις καθαρίστριες που έχουμε, δεν είναι υποχρεωμένες, αλλά με απόφαση, να έρχονται 4 ώρες κάθε μέρα στα σχολεία. Σίγουρα δεν υπάρχουν, αλλά είναι μια προσπάθεια. Όμως, για να σας καθησυχάσω, θέλω να σας πω ότι σήμερα ήρθε η Αιγύπτιος, όπου ξεκινάει κανονικά, όπως γινόταν μέχρι τώρα, οι συμβάσεις για τις καθαρίστριες. Θα υπογραφούν σύντομα, δηλαδή. Και να είναι άμεσα. Μπορώ να σας το δώσω κιόλας και το έχω μαζί. Είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Μου ήρθε σήμερα το μεσημέρι. Για τους φύλακες. Διότι δεν έχω. Δεν έχετε πληροφορία, αλλά τα πράγματα δυστυχώς, δηλαδή ο Δήμος ενδεχομένως να κληθεί να πληρώσει πολύ περισσότερα από μισθούς φυλάκων. Ναρκωτικά. Έχω κάνει συναντήσεις, αλλά δεν έχω καμία απάντηση ακόμα. Δηλαδή, ό,τι και να σας πω θα είναι ψέμα. Δεν θέλω να λέω. Για το συγκεκριμένο για την καταλληλότητα το έχω μπροστά μου και το λέω. Σκοπεύει ο Δήμος να κάνει κάτι εκ των ενόντων για αυτό το θέμα, για τη φύλαξη. Θα το δω. Σας λέω ότι κάνω προσπάθειες. Δεν έχω όμως μια απάντηση. Όπως εντάξει, να αναγνωστεί παρακαλώ από το σώμα το έγγραφο, μην σας κουράσω τώρα όλο, γιατί και οι συνάδελφοι από ένα άλλο σχολείο που θέλουν να παρέμβουν, να μην σας κουράσω το έγγραφο. Ευχαριστώ. Εκ μέρους του Συλλόγου Γονέων θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο χώρο του σχολείου μας που κάνετε τις συγκεντρώσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Ήρθα εδώ πέρα για να βάλω το θέμα των καθαριστριών. Χαίρομαι που δόθηκε μία λύση. Πιστεύω όμως ότι αυτή η διαδικασία, ώσπου να υλοποιηθεί, θα περάσει τουλάχιστον ένας μήνας τουλάχιστον. Θα ήθελα λοιπόν να παρακαλέσω τη Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή σε αυτό το διάστημα να υπάρχουν παρεμβάσεις τουλάχιστον στον χώρο των αυλών από τους Δημοτική Υπηρεσία Καθαριότητας. Θα μπορούσαμε να το κανονίσουμε αυτό και με το Διευθυντή του Σχολείου. Επίσης θα ήθελα να βάλω ένα πιο σημαντικό θέμα. Ξέρω ότι θα πείτε δεν είναι δική σας δουλειά, αλλά κάπως πρέπει να το λύσουμε. Το θέμα των φυλάκων, ειδικά εδώ στο συγκρότημα. Θα πρέπει να ξέρετε ότι στο συγκρότημα και με τους φύλακες είχαμε μεγάλα προβλήματα. Πολύ περισσότερο τώρα που δεν θα έχουμε φύλακες. Ειδικά το δικό μας το σχολείο έχει κεντρική είσοδο εδώ πέρα και τα γραφεία των καθηγητών και του διευθυντή είναι ακριβώς πίσω από αυτή την αίθουσα που γίνεται η συνεδρίαση. Την ώρα του διαλύματος, νομίζω ότι η κοινή λογική το λέει ότι θα υπάρχουν καθηγητές να επιτηρούν την είσοδο. Την ώρα που θα υπάρχει μάθημα, τι θα γίνει, θα μπαίνει ποιος θέλει μέσα στο σχολείο. Να θυμίσω στους αντιδημάρχους ότι τι γίνεται πάνω στη ταράτσα όταν έχουμε και φύλακα. Τι θα κάνουμε αυτές τις ώρες. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να το αντιμετωπίσετε. Ξέρω ότι δεν μπορείτε να το αντιμετωπίσετε σε όλα τα σχολεία, αλλά τουλάχιστον σε κάποια σχολεία τα οποία έχουν αυξημένο κίνδυνο, θα πρέπει να βρείτε μία λύση. Επίσης, θα ήθελα να πω το εξής. Εκπροσωπώντας το ΔΣ του Συλλόγου Γονέων, επιφυλασσόμαστε να κάνουμε ακόμη μία παρέμβαση, γιατί κυρία Δήμαρχε από τον Γενάρη του 2012 έχουμε έρθει στο γραφείο, έχουμε συζητήσει με τους αντιδημάρχους, αλλά δεν έχουμε δει τίποτα να υλοποιείται σε σχέση με τα προβλήματα του σχολείου. Ευχαριστώ. Βόβου Καπιανίδου Κατερίνα λέγομαι, είμαι πρόεδρος Βόβου Καπιανίδου Κατερίνα. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κεδεμόνων του 3ου Γυμνασίου Νέας Φιλαδέλφειας.
Εν μέρει τα θέματα μας είναι και εμάς τα ίδια, με την καθαριότητα, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, και τους φύλακες, τους σχολικούς φύλακες. Εγώ αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι είμαστε δύο σχολεία, το τρίτο γυμνάσιο και το τρίτο λύκειο, το οποίο είναι 10 στρέμματα και αυτή τη στιγμή μας έχει... Και αυτή τη στιγμή έχουμε μία καθαρίστρια, η οποία θα πρέπει σε 4 ώρες από το τρίτο γυμνάσιο και 4 ώρες στο τρίτο λύκειο να καθαρίσει αυτά τα 10 στρέμματα. Άκουσα όσα είπατε και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτά που είπατε. Μακάρι να υλοποιηθούν, γιατί είναι μέλημα όλων των γονιών, όπως και εσείς όλοι είσαστε γονείς, έτσι και εμείς, και ανησυχούμε για κάποια επιδημία μέσα στα σχολεία. Και θα ζητούσαμε όσο πιο άμεσα γίνεται, όπως λέτε, έχετε βγάλει δικό σας συνεργείο έξω που δουλεύουν οι καθαριστές στο Δήμο, να μπουν μέσα στα σχολεία, έστω και αύριο, πριν τον αγιασμό, γιατί όπως είπε και ο κύριος Οικονόμου, στα δικά μας τα σχολεία, σε αυτό το κτίριο όλο, έχουμε έλλειψη πολύ προσωπικού.